Γεια σας παιδιά μου, καλά μου. Είναι η επόμενη μέρα που έφυγε το τρέιλερ και μετά από πολύ διάβασμα είμαι έτοιμος να σας πω τι έμαθα. Πριν ξεκινήσουμε, θέλω να πάτε μια χάρη. Θέλω να πάτε κάτω να κάνετε ένα like και αν είσαστε καινούργοι να κάνετε subscribe και να μου πείτε κάτω στα comments ήρθα. Απλά για να πείτε το YouTube, ξέρεις, αγαπούμε τον τούτον, θέλουμε κι άλλο. Τούτες είναι όλες τις σκηνές που να καλύψουμε. Θα πιάμε το τρέιλερ που είναι αρκεί και θα δούμε μια τις σκηνές και θα πούμε σε κάθε μια τι μας λέει για την ταινία. Το τρέιλερ ξεκινά σε έναν άσπρον τόπο και έρχεται το Superman και πέφτει μέσα. Το μόνο που έχω να πω είναι ότι είναι κουτσίσεν το landing, αλλά πιο πιθανόν είναι να ήταν μετά από έναν μεγάλο battle, μια μάχη, να με τον Lex Luthor, που είναι ο κύριος κακός της κουβέντας πάντα στις ιστορίες του Superman. Να δούμε κι άλλους κακούς, είναι μόνο ο Lex Luthor, αλλά απλά είναι ο κύριος κακός της κουβέντας. 10 δευτερόλεπτα μες στην κουβέντα ξέρουμε ότι έχει έναν κακό, είναι ο μεγαλύτερος κακός της κουβέντας για να φτάσει σε έτσι σημείο ο Superman και να μην αντέχει να ταράξει και να ζητήσει βοήθεια που να δούμε πιο μετά. Μετά βλέπουμε την Clark Kent πλευρά του Superman και δείχνει μας ότι είναι ένας απλός άνθρωπος σαν όλους μας που παλεύει την καθημερινή ζωή της δουλειάς, να προλάβει, έχει πράγματα να κάνει, έχει και σχέση μαζί με την Lois που να δούμε μετά. Βλέπουμε τον να μπαίνει να κόβει αστικά μες στον Daily Planet. Ναι, είναι technically θεός με τη δύναμη που έχει, αλλά βλέπεις ότι είναι και άνθρωπος, παίζει να άρχισε θέμα, δεν ξέρουμε. Βλέπουμε τη Lois να κυκλοφορά έτσι χαλαρή μες στον Daily Planet, να κόφει μαθηκές του Clark Kent, που καταλάβουμε ότι κάτι παίζει για μέ. Και βλέπουμε ότι κλασικά ο Clark Kent νιώσω χαλαρούς, ο έρημος, ο νακόν φλούφλης που τα είχα παίζει αν το εμμύρω και τώρα να κάνουμε να πεταχτεί. Επίσης αν δείτε μες στην σκηνή που μες στο γραφείο όλοι θωρούν κάπως περίεργα και ξέρω εγώ. Έκαναν την πολλά interesting την σκηνή online, οπότε παίζει να είναι κομμάτι μιας μεγάλης μάχης ή τουλάχιστον ενός σημαντικού κομματιού από την ταινία. Μετά βλέπουμε την Farman Kent. Προλαβαίνεται άλλαξε λίγο με τα χρόνια, ξέρω εγώ, μέσα από τις ταινίες. Αλλά τι έχουμε να πούμε δάμε. Έχω να πω και πράγματα δάμε. Πρώτα έχω να πω ότι είναι πολύ σημαντικό το κομμάτι, γιατί δείχνει την ανθρώπινη πλευρά του Superman και σφραγίζει και που είπαμε ότι ο σκηνοθέτης, ο James Gunn, ήθελε την ταινία να έχει καρδία, να έχει emotion, να έχει συναίσθημα. Και με τούτο μπορεί να μας το δείξει με την αντιληπέτραση με τη Lois, με τον Παπάν Kent, που θα μην δείχνει μας μόνο τον Παπάν Kent. Κάποιοι είπαν ότι ξέρεις, μπορεί να πέθανε η μάμα του και γι' αυτό που τον αγκαγιάζει δαμε. Το δεύτερο πράγμα που θέλω να σας πω είναι ότι σε τούντες σκηνές με τη Farman παίζει έναν flashback. Δεν ξέρω σίγουρα, αλλά λέω ότι επειδή ξέρεις, το μαλλί του είναι ακόμα διαφορετικό, ας πούμε, εμάς το δείχνει αλλού στην καθημερινότητα του μες στο trailer, ότι τούτες οι σκηνές στη Farman μπορεί να είναι flashback. Δάμε ο Superman βγάλει μια σφυρκά που δεν κατέφερα να βγάλω ποτέ μου και θεωρείς στο βάθος ένα πράγμα να έρχεται φούσπι και μαντεύσατε ποιος είναι. Είναι ο Crypto. Μόλις εσάς είναι το σιλούι με τα αυτοκίνητα πετάσσονται, θυμήθηκα το δικό μου σιλόν έσω. Εν ξέρετε για τα πράγματα μιλώ, απλά για να δείτε ότι ο σιλός είναι πιο cute, αλλά μόλις το Crypto θυμήσε μου τι. Οπότε αγαπούμε το Crypto. Γράψτε κάτω στα comments αγαπούμε το Crypto. Πάμε παρακάτω. Ο Crypto, όσοι δεν ξέρετε, είναι ο σύλλος Superman που το League of Super Pets. Που στο καρτούν η φωνή είναι ο Dwayne Johnson, ο The Rock. Δαμέ έχω να πω και πρώτα για το Crypto, που είναι πάρα πολλά spicy. Το πρώτο είναι το πώς έμπηκε από μια σάρκη στο Crypto μες στην κουβέντα. Και είναι επειδή, όπως και εγώ, έτσι και ο James Gunn έχει σύλλον έσω. Να ξέρετε, την ώρα που γράφει το σενάριο, σκέφτηκε πόσο δύσκολη θα ήταν η ζωή μου αν ο σύλλος μου είσαι super δυνάμεις. Και είπαν, οπ, Crypto, γράφω το σενάριο του Superman, ας τον πήξω μες στο Superman. Okay. Το δεύτερο πράγμα είναι ότι λαλούν πάρα πολύ ότι είναι το καλό σκυλάκι, τον good boy σιλούιν που βλέπουμε δάμε. Ναι, σωζητών, αλλά για κάποιο λόγο το ίντερνετ θέλει να πιστέψω ότι το σιλούιν κάτι πάει έχει μαζί του. Και λαλούν ότι η σχέση του Superman με το super σιλούιν είναι complicated. Θέλω να δω πώς είναι complicated η σχέση του Superman με το σύλλο. Τα είχα επιδείξει superpowers, οκ, πάμε παρακάτω. Αλλά με ο Superman λέει take me home, έχει πολλά νοήματα το take me home, θα κατσοδάνεις. Πάμε πιο φιλοσοφικά τώρα, είναι κάτι σημαντικό για την ταινία. Είναι καν σπίτι του, αλλά μπορεί το σπίτι του να σε ένα πλάσμα ή μπορεί το σπίτι του να είναι το κρυσφύτο του, το Fortress of Solitude που μπορούμε να δούμε μετά. Μετά βλέπουμε το πρώτο action κομμάτι που είναι ο Superman να σώζει μια μίτσα. Και τα είναι πολλά σημαντικό κομμάτι, γιατί δείχνει σου το χαρακτήρα του Superman. Είναι symbol of hope, είναι symbol of πίστη στην ανθρωπότητα. Και να έχει μια σκηνή πιο μετά, που είναι ένας μητσής σε μια χώρα που είναι ή ευτοσή ή έχει πόλεμο, και σηκώνει μια σημαία με το σήμα του Superman πάνω.
σηκώνει το σύμβολο της ελπίδας και φωνάζει το όνομα του Σούπερμαν συνέχεια. Περκεί έρθει να τον σώσει, είχε μια ελπίδα ότι να σωθεί. Πότε που θέλει να έξω ο σκηνοθέτης με τον Σούπερμαν, ότι ο Σούπερμαν έχει compassion, θέλει, έχει καλοσύνη, αγάπη μέσα του. Μετά βλέπουμε για πρώτη φορά τον Lex Luthor και το Luthor Corp. Αρέσκει μου το vibe του Lex Luthor. Είναι πιο, ξέρεις, πλούσιος, με το ακουστικό του τζαμέ, με εμφάση Tony Stark, αλλά για κακούς. Είμαι πλούσιος, έχω ριάγια και θέλω να δω τον Σούπερμαν να πέφτει. By the way, ο Σούπερμαν πετά έτσι που πίσω, ας πούμε, και νευριάζει. Και μετά δείχνει μας τον Lex Luthor να κρατάει ένα revolver. Φάση James Bond, αν ο James Bond ήθελε να σκοτώσει τον Σούπερμαν. Κάποιος είπε online ότι το revolver παίζει μέσα να έχει σφαίρα Kryptonite. Έναν here for it, τα είναι και λάθος. Αφού ξέρουμε ότι έναν πράγμα έχει ο Σούπερμαν, Kryptonite. Είναι το σίγουρο το Kryptonite πάστε και λέντα. Αν μπορούσε να κάνει κολόχαρτο με Kryptonite, θα το έκαμνε απλά για να σκοπίσει τον κόλλον του Σούπερμαν με Kryptonite και πεθάνει. Μετά βλέπουμε το Σούπερμαν να κάνει Superman Punch. Πας στο γυαλί που συνδέει έναν πράγμα που εθιάβασα ότι η ταινία μπορεί να έχει έναν plot point όπως τον Man of Steel του Henry Cavill. Που στο Man of Steel, αν θυμάστε, το Superman ο κόσμος έβλεπε τον σαν εξωγήινον παρά σαν ήρωα. Οπότε φοβούνταν τον, οπότε εσυλλάβαν τον και ξέρω εγώ. Και να δούμε και μια σκηνή παρακάτω που φαίνεται το πράγμα. Και οπότε βλέπουμε ότι μπορεί να τον εσυλλάβαν και να έμεινε τζάμε. Τα ξέρεις, άσχετο την ποραφείο, είναι θελοντικά που μηνίσκω. Και δαμε μπορεί να είναι μια φάση που γίνει και κάτι. Και ο Superman είναι κάπως, ξέρεις, φεύγω πάνω να σώσω τον κόσμο και ξανασυλλαβαίνεται που να έρθω πίσω, ας πούμε. Μετά βλέπουμε τον Μιτσίν που σας είπα που σηκώνει τη σημαία. Αλλά επειδή το κάλυψα τον πάμε παρακάτω, που δαμε βλέπουμε τον Superman να περνά μέσα από πολλοί κόσμο και να τους σύρνουν πράγματα. Που φαίνεται ότι, ξέρεις, δεν το θέλουν. Μπορεί κάτι να γίνει και μπορεί έναν λόγο καταστροφών που έγινε και λόγω της μάχης που να δούμε μες στην ταινία. Δεν ξέρουμε ποιος είναι ο λόγος, αλλά δείχνει κομμάτια που το Man of Steel του Henry Cavill που δεν τον ήθελαν. Μπορεί επίσης ο Lex Luthor να τον έκαμε frame και να φαίνεται σαν κακός, ενώ είναι. Και μετά μπαίνει μέσα σε ένα κτίριο και βλέπουμε τον κόσμο να τον περιτριγυρίζει έξω από το κτίριο. Που το κτίριο είναι το Stark Industries, όχι Stark Industries, Stark Industries, που είναι ο Simon Stark. Ο Simon Stark είναι ακριβώς κακός του Superman, απλά μια γλυόρη ιστορία, τα Stark Industries, μια billionaire εταιρεία που τον Simon Stark, και μέσα στα comics η κόρη του, η Sapphire, έχει έναν πέραδοση με τον άνθρωπο μεταμόρφο πριν να γίνει μεταμόρφο. Και ο Simon Stark κάνει κάτι χημικά experiments, πράγματα ξέρω εγώ και καταλήγει να γίνει μεταμόρφο ο μεταμόρφο. Και το τι μας δείχνει την εταιρεία μέσω του κτηρίου μπορεί να είναι για να μας πει ότι ξέρεις έναν και τούτος ένας κακός, κρυφός κακός μέσα στην ταινία ή για να μας δώσει μια δικαιολογία για τον μεταμόρφο να μέσα στην ταινία. Επίσης σε αυτή τη σκηνή βλέπουμε τον Guy Gardner να χρησιμοποιεί το δαχτυλίδι του Green Lantern εναντίον του κόσμου. Τα είχαν αγχώσει να μην δουν κάτι ή ξέρω για να τους ησυχάσει για κάποιον λόγο. Και όταν βλέπεις ότι οι άλλοι ήρωες εκτός του Superman που να δούμε μέσα στην ταινία είναι πιο πολιτικοί ήρωες. Δηλαδή δεν τους προλογοφτεί το καλό του κόσμου, είναι απλά η δουλειά τους. Κάποιος είπε online ότι εφάσει The Boys. Και μπορεί ο Superman μέσα στην ταινία να πιένει εναντίον τους λόγω των διαφορετικών ιδιών που έχουν για το τι σημαίνει να είσαι ήρωας. Δεν ξέρω αν θυμίζει η φάση Civil War του Captain America. Αλλά anyway, λαλούς ότι μπορεί ο Superman στο τέλος να τους πείσει στο τι σημαίνει να είσαι ήρωας. Και αν προσέξετε, θυμίζει λίγο Kingdom Come ή The Authority, που το The Authority είναι μια ταινία που να βγει μπορεί το 26, αλλά δεν ξέρουμε πότε. Που σε μια περίπτωση στο Kingdom Come είναι ήρωες που έχασαν την ηθική και δεν ξέρουν τι σημαίνει ηρωισμό και πάσουν εναντίον, ξέρω εγώ, γίνεις και ένα χάος. Και στο The Authority είναι σκληροί ήρωες που είναι brutal, ξέρω εγώ, φάση The Boys που είναι πολλά γκόρι και άσχημον και ξέρω εγώ. Να κοφαίνεται δάμε, που πιστεύω είναι τόσο σκοπός για να ενώσει το Superman με τις επόμενες ταινίες, για να βάλει βάση για τις επόμενες ταινίες. Μετά βλέπουμε έτσι έναν γλύωρο κομμάτι για την Hawkgirl. Θα με έχω να πω ότι ο James Gunn είπε ότι όλοι οι ήρωες έχουν τη στιγμή τους μες στην ταινία, είναι απλά cameos. Μετά έχει δύο σκηνές που δείχνουν δύο διαφορετικά τέρατα. Όπως σας είπα, ο Lex Luthor είναι ο μόνος φωκός που να δούμε μες στην ταινία. Έχει έναν τεράστιο τέρας που εγώ νόμιζα στην αρχή ότι ήταν ο Doomsday, αλλά τέλος πάντων είναι το πράγμα που αναπνέει φωτιά, είναι έναν τέρας. Μπορεί να το χρησιμοποιεί ο Lex Luthor για να κάνει frame τον Superman και να βγει ο καλός άμα σκολώσει ο Superman, έτσι άκουσα. Αν ήξερα, είναι μια ιδέα. Αν έχετε κάποια άλλη θεωρία, γράψτε μου κάτω στα comments. Και δεύτερον, έχουμε έναν τέρας μάτι που βγάλει λέιζερ μες στην πόλη. Και μπροστά βλέπουμε ότι ο Superman και η Lois είναι πιο κοντά.
Που δαμέ παίζει να ξέρει η Lois, παίζει να μην ξέρει, δεν ξέρουμε. Πάντως ο James Gunn όταν τον ερωτήσαν αν η Lois ξέρει ότι ο Σούπερμαν είναι ο Kent, απάντησε να δούμε. Πάντως η Lois ξέρει ποιος είναι ο Σούπερμαν. Τώρα τι εννοεί, ένας όσοι ξέρει. Πάντως αν προχωρήσουμε ακόμα λίγο στο τρίλερ, ξέρει σίγουρα ποιος είναι ο Clark Kent, γιατί έμπαιξε την γλώσσα της στέγια μέσα. Έκαμε του ένα τεκάλεμι εσωτερικό, πολλά ωραίο, συγκεκρισμένο. Μετά έτσι λίγο μπαμ δείχνει μας έναν ρομπότ και το Σούπερμαν να κλαίει πάνω από το ρομπότ και μετά κάτι κρυστάλλους. Που είναι οι κρυστάλλοι εν το Fortress of Solitude που θα σε λάλλου. Γιατί έτσι το περιγράφω στα κόμιξ. Και εκείνο το ρομπότ, δεν ξέρω ακριβώς τι είναι, αλλά για να κλαίει ο Σούπερμαν και να έχει έτσι emotional connection μαζί του, πιστεύουμε ότι είναι η Kellex, όχι Kellex. Που η Kellex ή το Kellex είναι έναν android, μια android υπερέτρια, ας το πούμε, που ήταν που το Krypton, τον πλανήτη του Σούπερμαν, και έφερε τον δαμέ να τον προσέχει. Οπότε ήταν το μόνο connection που είχε στην οικογένεια του, στον πλανήτη του. Που φαίνεται δαμέ ότι ένα iPhone και έσπασε. Από ό,τι φαίνεται ο Σούπερμαν κράτα ένα iPhone και έσπασε. Και τώρα κλαίει. Όπως παθαίνουν όλοι εκείνοι που κρατούν iPhone. Μετά βλέπουν έτσι γλυόρα τον μεταμόρφο που σας είπα πριν, που είναι το connection με το Stark Industries, που το μόνο που έχω να πω για τούτο είναι ότι η φάτσα του είναι ούλον πρακτικά, είναι εφέ. Και μετά βλέπουμε ένα actor να πέφτει, που μπορεί για αυτόν που μισούν το Superman, γιατί σπάζουν πράγματα και μετά ποιος είναι να τα σάσει. Ο Superman, εμείς που να τα σάσουν. Μετά βλέπουμε την αγριόφατσα του Lex Luthor, που μπορεί να είναι μες στη μέση μάχης με το Superman. Πάντως δεν φαίνεται πολλά happy, που δόξα τω Θεώ σημαίνει ότι χάνει. Αν προχωρήσουμε ένα-δυο σκηνές που είναι απλά ο Σούπερμαν να ταράσει έναν τείχο ή κάτι και τον Krypton να το σώζει, μετά πάμε στα πιο interesting κομμάτια. Βλέπουμε τον Σούπερμαν να έχει έναν beef με έναν από τους ήρωες. Αν παρατηρήσουμε καλά, με τον Mr. Terrific. Ο James Gunn είπε για τον Mr. Terrific ότι όπως και οι άλλοι χαρακτήρες είναι να έχει το moment του και ότι είναι ένα απλά cameo, αλλά συγκεκριμένο ο Mr. Terrific είναι ο αρχηγός των υπόλοιπων ηρώων. Τώρα γιατί έχει έτσι μεγάλο beef μαζί του, δεν ξέρω. Λαλούς είναι ότι μπορεί να είναι ο Simon Stark που το Stark Industries που τους έκαμε hire τους ούλους. Αλλά πάλι, τούτη κουβέντα που πάει ο Superman εναντίον, θα με βλέπουμε έναν ήρωα, αλλά μπορεί να είναι και με τους υπόλοιπους ήρωες. Θυμίζει πολλά το Authority που είναι γκριφόν, είναι αυκή και ο James Gunn είναι πάρα πολλά ενθουσιασμένος με την ταινία. Οπότε είναι περίεργο να μπει hints μες στην ταινία τούτη. Απλά για να ξέρετε, το Mr. Terrific είναι ένας genius. Φάση Tony Stark που χρησιμοποιεί τον νου του και δημιουργά στολές και πράγματα και gadgets και χρησιμοποιεί τα. Πάμε βλέπουμε να χρησιμοποιεί τις γνωστές T-Spheres που δημιουργούν μια ασπίδα γύρω του. Και από ό,τι φαίνεται δαμέ, δεν τα πάει πολλά καλά με την αστυνομία. Που μπορεί τούτο να μας δείχνει ότι, ξέρεις, είναι και τόσο φιλικοί τούτοι οι ήρωες στο τέλος. Και οι τρεις τελευταίες σκηνές είναι απλά η Lois και ο Superman να αναπαράγουν ξανά την σκηνή που αγκαλιάζονται και διηγούνται στον αέρα. Είναι το πιο emotional κομμάτι της ταινίας. Διαβάσει του Superman σαν χαρακτήρα, ότι ξέρεις είναι απλά έναν ρομπότ και σώζει πλάσματα. Έχει καρδιά και έχει συναίσθημα του την ταινία. Και βάλεις να ρωτάς ξέρει ή δεν ξέρει, γιατί δεν καγιάζεται και με τον Superman και με τον Clark Kent. Πάντως και περιπτώσεις είναι. Ή δεν ξέρει και να μάθει σε μια φάση μέσα στην ταινία, ή ξέρει ήδη. Όπως μέσα στην ταινία μπαίνουν μέσα στο action χωρίς να θέλουμε να ξαναπάρουν την αρκενούλη του Superman. Έτσι είναι και με την Lois που είναι και εκείνη ήδη μες στα πράγματα. Αυτά είχα να πω για το Superman, παιδιά μου. Ευχαριστώ που ήρθατε στο τέλος. Είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένος να δω την ταινία. Πείτε μου κάτω στα comments αν είσαστε και εσείς. Και αν εξιάσα ή έχασα κάτι ή ξέρετε κάτι που δεν ξέρω, πείτε το κάτω στα comments. Δεν ξέρω αν υπάρχει έτσι περίπτωση, αλλά πείτε το κάτω στα comments. Τέλος πάντων. Αυτά είχα να πω για σήμερα. Θα σας δώσω το επόμενο βίντεο που θα είναι Scene & Chill και θα κάτσουμε να δούμε τη συνέντευξη του Ryan Reynolds και του Andrew Garfield, το οποίο θα είναι το τελευταίο βίντεο για το 2024. Ενώ έχει ακόμα ένα μικρό trailer reaction στο Instagram, οπότε δεν με έχετε στο Instagram, κάνετε με follow και θα σας δω στο 2025 μετά που γίνουν τα βίντεο. Love you.